Ο ιός, γενικότερα οι ιοί, όπως και τα μικρόβια, είναι ένα συστατικό του πλανήτη μας. Λέγεται ότι κάπως έτσι άρχισε η ζωή και εξελίχθηκε, αν πάρουμε τη θεωρία του Δαρβίνου και όχι μόνο από το Big Bang. Big Bang και τα λοιπά. Που σημαίνει ότι και εκείνος, κάθε ιός, μικρόβιο, ζώο, άνθρωπος, θέλει να επιβιώσει και θέλει και το χώρο του, και για να επιβιώσει πρέπει να αναπτυχθεί κιόλας, να αφήσει απογόνους. Το βλέπετε στο. Υπάρχουν λοιπόν και μικρόβια, αλλά τώρα ερχόμαστε στους ιούς, οι οποίοι υπάρχουν σε όλα τα θηλαστικά, δηλαδή σε όλα τα ζώα, αλλά και στα πτηνά. Κάποιοι από αυτούς τους ιούς μεταδίδονται από πτηνό σε πτηνό και εκεί σταματάει. Κάποιοι αναπτύσσονται από πτηνό σε πτηνό και μεταφέρονται στον άνθρωπο που μας αφορά και από τον άνθρωπο σταματάει. Κάποιοι μεταφέρονται από πτηνό στον άνθρωπο και από άνθρωπο σε άνθρωπο. Εκεί είναι η μετάδοση του ιού, η μετάδοση από άνθρωπο σε άνθρωπο, ο κίνδυνος του ανθρώπου. Αυτό ισχύει και με τα θηλαστικά. Σας θυμίζω, κύριε Ρίκο, όταν υπήρχε κάποιος ιός, ο ιός των χείρων παλιότερα, ναι, ο οποίος ήταν πολύ πιο ισχυρός, ή τα 3 ή 7, θα σας πω, θα σας εξηγήσω, θα σας πω δύο πράγματα και γι' αυτό, γιατί έχει ενδιαφέρον. Αν θυμάστε, είχαν εγκατασταθεί σε κάθε αεροδρόμιο θερμικές κάμερες, ναι, ούτως ώστε όποιος έρχεται, ναι, και φαίνεται ότι έχει πυρετό, να πάει δίπλα να εξετάζεται. Να είχαν υπάρξει πολλά τέτοια πράγματα. Θα πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι σε κάθε τέτοιο πράγμα, θα πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι, και εκείνοι που θα πρέπει να οδηγούν, και καλά κάνει ο Κελπνό, η ιατρική σύλλογη και προφανώς ο κάθε γιατρός να καθοδηγεί τον κόσμο. Γιατί υπάρχει και ένας πανικός. Τώρα, για αυτή τη γρίπη που έχουμε. Ήταν έναν ή ένα σημαίνει, ας πούμε, ιός σουρβίνος. Χρησιμοποιώ ένα επίθετο. Μάλιστα. Δηλαδή μια οικογένεια ιών. Αν θα γνωρίζετε φυσικά το DNA πώς είναι, με δύο αλύσεις, θα το έχετε δει, ναι, που πλέκονται έτσι. Ναι. Αυτή είναι RNA περίπου το ίδιο. Και έχουν μια αλληλουχία. Αυτή η αλληλουχία, και ιδιαίτερα στο πλάι στις κορφές, έχουν βρει κάποια αλληλουχία και τους έχουν ονομάσει. Αυτό είναι νι, στην αλληλουχία νι είναι ένα και στην αλληλουχία ήτα είναι ένα. Και έχουν δώσει διάφορα ονόματα, ούτως ώστε οι επιστήμονες μεταξύ τους, εμένα μου κάνει εντύπωση που όλοι είναι ήτα ένα, νι ένα, δεν έχει κανένα νόημα. Αυτός ο ιός μπορώ να πω ότι δεν είναι από τους βαριούς ιούς. Είναι, μάλιστα, από τους μέτριους ιούς. Και όταν λέμε γρήπη, λέμε ίωση, αλλά λέμε την κυρίαρχη ίωση, αυτή που, ναι, είναι ισχυρή ίωση. Και γι' αυτό την ξεχωρίζουμε με το όνομα γρήπη. Τα συμπτώματα ποια είναι τώρα, να σας πω και κάτι έτσι καλό. Τα συμπτώματα είναι ότι μπαίνει απότομα. Η εισβολή είναι ευνίδια. Μπαίνει με υψηλό πυρετό, δηλαδή το πρωί ήταν καλά, το μεσημέρι κάτι νιώθετε, το απόγευμα κάνετε 38, 39 και 40 πυρετό. Έχετε μυαλγίες, οσταλγίες, πονάνε τα κρέατα, τα κόκαλα. Έχετε πονοκέφαλο, ισχυρό πονοκέφαλο. Έχετε γενικότερα μια γενική κακουχία. Δεν είναι από αυτό το φτέρνισα, μου τρέχει η μύτη μου, αλλά πηγαίνω στη δουλειά μου γιατί έχω κάποια ανάγκη κτλ. Δηλαδή ο άνθρωπος δεν μπορεί, δεν φαίνεται, μπορεί, ναι, ναι, δίνει και την, και την εντύπωση ασθενός. Και βήχα, και ιδιαίτερα βήχα, ξηρό βήχα. Αυτό κρατάει γύρω στις 5 με 7 μέρες. Είναι πράγματι, φεύγει μετά, σιγά σιγά μειώνεται και αφήνει ένα βήχα ο οποίος εξακολουθεί καμιά βδομάδα ακόμη, ο οποίος γίνεται και παραγωγικός με πτύελα, εννοώ παραγωγικός, και αφήνει μια κακουχία μέσα, μια αδυναμία, μια εξάντληση, μία με δύο βδομάδες. Φυσικά την εξάντληση ο καθένας περιμένει πώς και πώς, σου λέει ακόμα άρρωστος είμαι. Αν υπολογίσει τον εαυτό του πώς είναι σήμερα στην αποδρομή και αν υπολογίσει πώς ήταν πριν 3 μέρες, θα αντιληφθεί ότι σιγά σιγά επανέρχεται. Επομένως χρειάζεται υπομονή.